Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε PropCard μαζί με τον φίλο μου τον συνηθισμένο. Τι είναι το όνομά μου, δεν ξέρω. Τι είναι το όνομά μου, δεν ξέρω. Τον μαζί με Δεν ξέρω το όνομά μου. αυτόν. Αυτόν το βλέπετε. Και οι δύο hunters είμαστε. Είδες την πύλη που άνοιξε, πρέπει να πάμε εκεί. Οχ, του Ζαούρ. Όντως, εκεί πάμε. Θα περιμένουμε τους Πού props. είναι? Ναι, όντως, πρώτη φορά το παίζουμε κιόλας. Εγώ σκάλω. Ένα PropCard που το είχαμε παρκάρει και πέραμε μέσα σε πράγματα. Ναι, Και έτσι νικούσαμε, αλλά έκανε βαρετό. ναι. Παιδιά, σας έχω βρει ένα κόλπο. Άμα έχετε αυτό εδώ το shotgun που έχει και αρχεία και αυτή την δική κάμερα βλέπετε, μπορείτε να βάζετε το scope και όποτε κοκκινίζει σημαίνει πως είναι άτομο αντί να χαλάτε τις σφαίρες σας και να πρέπει να οπλίζετε. Μα έχουμε άπειρες σφαίρες. Το να οπλίζετε γιατί μπορεί να χάσετε χρόνο. Όποτε είναι κόκκινο σημαίνει πως είναι ωραία, πως είναι άτομο και δεν είναι πράγμα. Ή απλά πυροβολάς να είναι και χάνει σφαίρες. Όπως λέει και ο Ντίμι. Ποιος είναι αυτός, εγώ το Εσύ! δεν ξέρω άμα είναι εδώ. Α, Νικήσανε. Όμως εμείς μόλις τώρα μπήκαμε, δεν μετράμε. βρήκα κι άλλη πολύ καλή κρυψώνα. Α, Έχω μια ιδέα να παίξουμε ένα ή δύο rounds. Πόσο παίρνει? δεν ξέρω. Δεν ξέρω πόση ώρα παίρνει ρε φίλε. Μόλις φτάσουμε στα 13 λεπτά το κλείνουμε. Οκ. Στα 13 λεπτά σας κλείνουμε. Ήθελα τρως χαρτί. Τη γάτα του λέει. Γάτα μου. Δεν θα έχω φαν. Μπαίνουμε σε 3-2-1. Τώρα, γίνε πρώτο. Είμαστε props. Εγώ γίνομαι ένα αρκούδι μόνο και μόνο για να μην φαίνομαι και τρέχω. Εγώ γίνομαι αυτού του Ζαούρ. Παιδιά, θα δούμε τους props εδώ πέρα μπροστά μας. Είσαι hunter. Όχι. Α, πού είσαι, το θέλουμε. Ωραία. Αλλάζω θέση, αλλάζω γρήγορα θέση. Όχι, άρχισα. Δεν μπορώ. Έτσι και φας το φαΐ μου πίχλα. Έχω και μια γάτα. Πάει το φαΐ του. Θέλω να γίνω κολόχαρτο. Πόσο κρατάει το κάθε μάτς? 7 λεπτά. Ο Χριστός. Θέλω άλλο λίγο HP για να πάω 55 levels. Ναι, μπήκα στη χέστρα και με ένα κολόχαρτο. Μητρή. Τι. Εγώ δεν μπορώ να δω τίποτα. Είμαστε σε μια χέστρα. Όχι, θα φάμε κόπηρα το συνέντρο. Ή θα είχαμε copyright, αυτό το έχεις βάλει σε short σου. Α, ναι, όντως. Δεν έχει πεθάνει κανένας. Ούτε εγώ. Ο ένας γύρος παίρνει 7 λεπτά. Ναι. Έχω μια ιδέα. Πάω να ανακαλύψω άμα οι hunters έχουν aimbot. Ή χακάρουνε. Σαν χοροπηδάω μπροστά τους, ή θα με πετύχουν. Άμα κάποιος με πετύχει με τη μία σημαίνει πως χακάρει. Εδώ μπανάνα! Μπανάνα! Εδώ! Είναι τέλειο.
Όχι, ξανάρχισε. Τουν, τουν, τουν. Είμαι ένα κολόχαρτο που πηδάω πάνω σε μια παγωμένη μπανάνα. Και εγώ ένα τουν, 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 σαχούλ. Θες να κάνει λίγο. Τα έχει παρατήσει, πάμε σ' άλλο. Συμφωνώ. Απλά πήδα γιατί θα αρχίσει να με κυνηγάει. Να. Παιδιά, πώς να διασκεδάσετε στο Prop Hunt. Θα γίνει κάτι ακόμα πιο. Δημήτρη, μόνο ένα μάτς παίζει να παίζουμε, να παίξουμε. Να παίξουμε. Μόνο ένα μάτς Prop Hunt. Γιατί έχουμε φτάσει στα 5 λεπτά. Σε πόσο 5 λεπτά. Ναι. Χορεύει ρε το χαζομπανάρι. Σταματήκε! Ρε φίλε, έχει να καταλάβω. Σκάτω. Μπανάνα, σκάτω μπανάνα. Τώρα τι είσαι, Χάντερ. Ναι. Αντίο μπανάνα, βαρέθηκα. Πάω να βρω τώρα να κρυφτώ κάπου. Ωχ, βήματα. Αγία, εγώ είμαι η ντομάτα. Τι είναι αυτό? Τα έχω όλα claimed. Για κάποιο λόγο. Κάνει. Εγώ είμαι. Τι είναι αυτό, ρε? Μυστικό open creator profile. Σιγά. Εξωγήινη! Η εξωγήινη. Έλα μαζί μου, Δημήτρη! Άντε από εδώ! Δημήτρη, μη χορέψεις μαζί του, μη χορέψεις μαζί του. Πού είναι, ποιος χωράει, Θέλει... τι κάνει. Η μπανάνα, η μπανάνα. Θέλει να σε κάνει άνθρωπο. Μη χορέψεις. Αυτό μου κάνεις κατ' μπανάνα. Θα χορέψω. Πάρτα! Πάρτα! Όχι, δες, εγώ εδώ χορεύω ως ντομάτα. Νου μπανάνα! Πέρασα από πίσω που δεν Ξέρεις κάτι, εγώ τώρα θα χορέψω. Έγινε προπ! Κάτω από τα κουτιά μου. Έχεις δει μια ντομάτα να χορεύει. Όχι. Έλα κάτω από τα κουτιά να το δεις. Πού είναι? Εδώ, εδώ. Χριστός τι πάει. Ο καπουτσίνο ασασίνο, μπρο! Τα παπάκια στη σειρά πώς το κάνει. Α, έτσι καλύτερα. Ο Χριστός. Τώρα είναι ακόμα καλύτερο. Παιδιά, αν παίρνει το κάθε μάτς 9 με 10 λεπτά, ένα μάτς θα παίξουμε. Πρέπει να πάω. Πάνε βρε. Να τους μπλοκάρουμε. Πού είναι? Όντως ρε φίλε, πού είναι? Πρώτη φορά το παίζουμε. Τι να κάνουμε. Να το warehouse, warehouse. Μπες, πάμε! Δεν έχει κανένας. Σε βοηθάω. Είμαι η ασπίδα σου. Είμαι η ασπίδα σου, είμαι η ασπίδα σου. Μπες, μπες, μπες. Ναι. Losers. Τι σκατά. Ψόφισα. Γιατί ψόφισα. Δεν ξέρω. Αφού πήγα και πούλησε. Πολύ ωραίο χυμό έχει εδώ πέρα. Σφαλιάρα χυμό έγραφε. Σφαλιάρισε το Δημήτρη. Πώς και έτσι. Περνάει σφαίρα, περνάει σφαίρα. Εγώ θα να χορέψω. Το gift που μου έκανε. Δείτε, δείτε εδώ. Όχι αυτό, αυτό. Περίμενε αυτό γιατί το έχω στα Nokia Remotes. Α, δεν το έχω, δεν το χόρεψες εσύ το.
Παιδιά, πρέπει να σας αποχαιρετήσουμε. Η χαζή ερώτηση. Α, ναι. Για άλλη μια χαζή ερώτηση, επειδή έχουμε ανεβάσει κι άλλο βίντεο σήμερα. Πιάνανε. Γρήγορα. Κάτσε να φάω. Είμαστε στα 10 λεπτά, εντάξει, μην βιάζεις. Η χαζή ερώτηση της ημέρας θα είναι... Πόσες παραλίες έχετε πάει? Πόσες φορές έχετε πάει στα παραλία? Γράψτε κάτω στα comments. Εμείς πάμε να συνεχίσουμε να παίζουμε. Τι λες ρε, σιγά μην συνεχίσουμε. Γιατί? Είμαι Ευρώπη. Έχω μια ιδέα. Απλά να κρυφτούμε μπροστά από εκεί που ανοίγει η πύλη. Γιατί ανοίγει μόνο εκεί και έχουμε ένα ράουτσι. Εκεί άνοιξε. Γεια σας παιδιά. Κάντε εγγραφή και like αν σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας.